πότε πρώτο ήρθες από την Αμερική? Έχω 25 χρόνια. Τι 25 σταμάτη, παραπάνω έχεις. Εγώ 25 είμαι εγώ εδώ, 20. Εγώ ήρθα στο 76, ήρθα στο 72 και έφυγατε ξανά. Yeah. Τι θα να πεις. Στην Αμερική, λοιπόν αρρώστησα, με κοιτάξανε και με κοιτάξανε κάπου 12 γιατροί για να βγάλουν αποτέλεσμα. Λοιπόν, στο τέλος μου λέει έχεις καρκίνο στο πνεύμα. Του λέω πόσο καιρό έχω, μου λέει 9 με 11 μήνες. Λοιπόν πήγα σπίτι και με τον πιτσιρίκα, της λέω έτσι και έτσι μου πάει άνθρωπος. Λοιπόν της λέω θα πάμε στην Ικαριά, γιατί εδώ η πιο φτηνή κηδεία είναι 12 με 14.000 δολάρια. Στην Ικαριά, ο Παπακαστανιάς, με 200 δολάρια μου κάνει μια ωραία κηδεία. Και σηκώθηκα και ήρθα εδώ. Ήρθα στην Ικαριά. Πήγα στο μονοκάμπι, βρήκα ένα φίλο μου που μεγαλώσαμε μαζί, σχολείο μαζί όλα. Του λέω Βασίλη, έτσι και έτσι. Λοιπόν να συνάμε, αυτό ήταν τραγουδούς και έπαιζε και βιολί. Λοιπόν κάθε μέρα κρασί και γλέν. Και ήρθαν 9 μήνες, αλλά εγώ δεν έβλεπα σημεία θανάτου. Δυνάμω. Έρχονται 11 μήνες, τίποτα, δεν πέθανε. Ξακολουθούσαμε το σινιό, εγώ περίμενα να έρθει όλα, δεν ερχόταν. Και από 3 χρόνια πήγα πίσω στην Αμερική. Και πάω και βρίσκω το Δαμιανό του γιατρούς, μου λέει εδώ είσαι, εδώ είναι. Μου λέει τι έκανες. Εγώ κρασί έπινα συνέχεια. Λοιπόν μου λέει οι 4 γιατροί μου ξεκοιτάξαν πεθάνε. Είχανε πεθάνει. Και ακόμα είμαι εδώ και πίνω κρασί.